Λοιπόν, γεια σου φίλε μου Αχιλλέα για άλλη μια φορά. Πες να ακούγεται η μάνα μου από πίσω που μιλάει. Δεν πειράζει. Φτιάχνουμε εδώ πέρα το τέτοιο μας, το τι βάζω. Ξέχασα, κάτσε. Α, ναι. Μπαταρία βάζω. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Έχουμε φτιάξει αυτό εδώ το mushroom τέτοιο. Και πρέπει να είναι temperature must be below 59 Fahrenheit. Τι χρειαζόμαστε να αγοράσουμε. Άμα δεις τα tasks αριστερά, μου λέει purchase an AC unit from hardware store. Έψαξα λίγο στο Google που είναι το hardware store γιατί δεν ήξερα. Και θα πάω τώρα. Βάζουμε σπέρμα λόγου. Τέλος πάντων θα πάω να αγοράσω ένα AC τώρα. Δεν ξέρω πόσο κοστίζουν, αλλά έχω λεφτά. Αλλά έχω πολλά λεφτά, 33.000. Στην κάρτα έχω μόνο 17. Αλλά τι να κάνουμε, κρίμα. Κάτσε λίγο να τον παίξω. Έχω 2.6 diesel εδώ γιατί προσπάθησα, ήθελα να φτιάξω γρήγορα 2.6 diesel να πάω να τα δώσω, αλλά δεν πρόλαβα τελικά, μου τέλειωσα το τέτοιο. Νίκλαμε. Αυτό είναι sexy diesel τώρα. Ναι, unpackaged. Νίκλαμε. Λοιπόν, πάμε να αγοράσουμε λοιπόν ένα AC unit. Εδώ πέρα πάλι η ζωγραφιά μου, κρύα χείλ, γαμίση. Αυτό δεν ξέρω αν μπορώ να το σβήσω γιατί δεν μου φαίνεται πολύ ωραίο τελικά. Θα το κάνω πιο λεπτομερής. Πριν πάμε να αγοράσουμε το air condition όμως, πάμε να πάρω λίγα πράγματα από εδώ. Liponers, θέλω 10 cook, 10. Όχι, θέλω 20 ψέματα. 20 cook, 10 banana, 10 παρακεταμόλες, 10 γκασολίνης, 10 mega beanies, 10 μπαταρίες και 10 σπέρματα, το αγαπημένο μου. Purchase. Τι ώρα είναι τώρα? 7. Όχι, μπάτσε, έχω κλείσει το δρόμο. Απλά ούτε απ' την άλλη δεν μπορώ να πάω. Γιατί είναι το van. Γαμώ το κέρατό μου, χαμό. Κάτσε να δοκιμάσω να το σπρώξω, μπας και μπορώ να το σπρώξω. Να είναι αυτό το van εδώ πέρα και... Έλα ρε φίλε, προχώρα λίγο. Κάτσε τώρα το ψιλοξεκόλλησα, οπότε μιας και το ξεκόλλησα, ας το πάρω και ας το βάλω εδώ για τώρα γιατί δεν έχω όρεξη να πάω πέρα εδώ, δεν με vans. Και φέρε μου το αληθινό μου van. Πάμε να αγοράσουμε τώρα το AC unit. Police curfew starting soon. Γάμισε με, βαριέμαι να πάω τώρα να με κυνηγάνε οι μπάτσι.
Sleepy. Κοιμόμαστε λοιπόν να πάμε στην επόμενη μέρα. Dealer πάλι βγάζει λεφτά, Dealer είναι pro player, Dealer και γάμο τους, Dealer έχω γάμο του. Λοιπόν, τώρα πάμε να αγοράσουμε το AC, το air condition. Το air condition από όσο είδα στο βίντεο νομίζω είναι από εδώ. Νομίζω, δεν θυμάμαι σίγουρα τώρα. Νομίζω είναι από εδώ. Και μετά στρίβω εδώ. Ναι, να το. Γεια στο φίλο μου! Says that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Πάω μια τουαλέτα. Να, AC unit, να το. Add to cart. Πήραμε το AC unit λοιπόν. Όπα, φίλε, οδηγά εδώ, φίλε. Φίλε, οδηγά εδώ, φίλε. Ω, φίλε. Αντιγάμισου. Πάλι μας. All I wanna say is that they don't really care about us. Porque ele tinha que não tem lugar para falar. Τώρα αυτό. Μόνο εδώ μπορώ να το βάλω. Όχι. 104 Fahrenheit. Τι εννοεί? Α. Cool. All I wanna say is that they don't really care about us. Filmăm tu verzări? Vamos por perto, passar aí. É, né? É. Foi o irmão do pai e meu pai tinha um bar. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. They don't really care about us. Ναι, below 59. I haven't had my fix. Δεν έχω φίλε. Follow me, I need to grab it first. Δεν το φτιάχνω καν τη τιμή, πάρ' το για τόσο τραχίδια μου. Ηλεκτροσόκ. Aiò, è via. Καλαμάου δίτσια. Διστάζω πάλι, δεν ξέρω, όταν παίζω και μιλάω για βίντεο
Διστάζω. Ενώ πριν λίγο κοιμόμουν ρε μαλάκα. Στα Μαρίνα και εγώ θα προκού τα κότ. Τώρα βάζομαι παραξεταμόλης. Έχω κάνει κάτι λάθος. Πώς μπορώ να το πάρω πίσω αυτό, φέρτο μου. Α, πρέπει να είναι από δίπλα. Από δίπλα έτσι. Cool. Τώρα ναι. Τώρα μάλιστα. I want to love you. You are the pretty young thing. You need to love me. To love care. And I'll take you there. Girl. Use spray bottle for mushroom bed. Γαμώ, δεν ξέρω τι είναι αυτό το spray bottle. Πρέπει να το ψάξω λίγο να δω τι είναι. To love you. Pretty young thing. You need some loving. Κάτσε να ψάξω το spray bottle. How to get spray bottle schedule 1. Α. Dan's Hardware Store. Κάτσε. Non control. Dhe se ku të shopi fëmijët e vet, të çfarë bën? Atë, edhe ti. Të kërkojnë falje për çdo njeri nëse ka bërë një gjë. Për ato që ka bërë. Spray bottle, να το. Add to cart, φέρουμε ένα spray bottle να το έχω. Α, και το γεμίζω με νερό αυτό. Α, δεν βάζω νερό με το pot που έχω. Το βάζω με spray bottle. Λέει μου, κάνε στην άκρη!
Έλα. Follow me, I need to grab it. Χάμω το κέρατο μου. Δεν με αφήνω στην ισχύα μου ρε φελέ. Δεν μπορώ να φτιάξω το βαφίδι που θέλω. Έλα κούκλα μου, έλα εδώ. Πού πας? Το ετοιμάζεται. Harvest the shrooms once fully grown. Θα κλείσω το βίντεο εδώ γιατί βγαίνει και μεγάλο και θα περιμένω τα mushrooms να μεγαλώσουν και θα το ξανανοίξω να δούμε τι είναι αυτά τα mushrooms, τι γίνεται εδώ πέρα. Οπότε, άντε για...